Θα το πούμε σύστημα θέρμανσης υπέρθυρης τεχνολογίας. Πάνελ υπέρθυρης τεχνολογίας. Τα λέμε πάνελ επειδή είναι υπομορφή πίνακα, αρκετά μεγάλων διαστάσεων, αλλά είναι και διακοσμούνται αυτοί με διάφορες παραστάσεις κτλ. Και μπαίνουν στον τοίχο σαν πίνακας. Επίσης, έχουμε και κάποια πλάνα, μπορούμε να βλέπουμε στο μεταξύ και πώς είναι αυτά τα πάνελ. Αυτά τώρα, κύριε Ζαχαριάδη, πώς πρέπει να... σε οποιοδήποτε σπίτι μπορούν να μπουν, αν έχουμε σώματα μπορούν να μπουν πάνω στα σώματα ή σε κάποιο άλλο σημείο? Κοιτάξτε, μπαίνουν σε άλλα σημεία. Η λογική τοποθέτηση αυτών των πάνελ είναι τελείως διαφορετική από τη λογική. Έτσι. Δηλαδή τη βάζουμε σε μια μπρίζα ή σε μια, μια παροχή. Είναι καλό πάντα με ένα θερμοστάτη για να υπάρχει οικονομία, έτσι. Ναι. Όταν φτάνει η θερμοκρασία να σβήνει. Το θέμα είναι πώς λειτουργεί, ποια είναι η φιλοσοφία αυτών των συστημάτων, τι διαφορετικό παρέχουν. Γιατί ηλεκτρικό σύστημα δεν σημαίνει ότι λειτουργεί όπως τα συνήθεια ηλεκτρικά συστήματα. Διαχωρίζουμε, αυτά είναι συστήματα που εκπέμπουν ακτινοβολία. Ακτινοβολία, ποια ακτινοβολία? Ναι, είναι επικίνδυνη. Ποια ακτινοβολία? Την υπέρθυρη ακτινοβολία. Θέλετε να μας διευκρινίσετε ακριβώς τι είναι η υπέρθυρη ακτινοβολία? Είναι το μήκο... Πρώτα απ' όλα, η υπέρθυρη ακτινοβολία είναι υπεύθυνη για τη θέρμανση των πλανητών, της Γης και των ευαίων οργανισμών. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος θέρμανσης στη φύση από την υπέρθυρη ακτινοβολία. Άρα λέμε εδώ ότι η υπέρθυρη ακτινοβολία είναι ο φυσικός τρόπος θέρμανσης. Είναι αυτός που αυτονόητα θα έπρεπε να είχαμε. Άρα κάποιος που ακούει τη λέξη ακτινοβολία να μην πάει το μυαλό του στο κακό ότι μπορεί να υπάρχει ένα πρόβλημα υγείας. Πολύ εύκολα μπορεί να ξεφύγει από αυτή τη φοβία του όταν του πούμε ότι η υπέρθυρη ακτινοβολία εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα. Και μάλιστα τα δικά μας πάνελ του Αυστριακού οίκου που πρεσβεύω εκπέμπουν στο ίδιο μήκος κύματος με το ανθρώπινο σώμα. Αν δούμε μελέτες του Καποδίστρου Πανεπιστήμιου, θα δείτε ότι το μήκος κύματος εκεί που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα το ονομάζει βιογενετικό υπέρυθρο και είναι υπερευεργετικό για την υγεία. Κυρίως ενισχύει το ανοσοποιητικό, κάνει πολύ καλό στο κυκλοφοριακό, στο μυοσκελετικό, καρδιαγγειακό, στην κυκλοφορία του αίματος, δημιουργεί ευεξία στον οργανισμό. Γενικά έχω να πω ότι κατά την άποψη δική μου, γιατί σαν διευθυντής της Ρέντου Ελλάς εδώ και 6 χρόνια έχουμε αρχίσει να δείξουμε στον κόσμο ότι κανονικά πάντοτε έπρεπε να θερμαινόμασταν με υπέρυθρη ακτινοβολία. Γιατί ο κόσμος δεν το ήξερε ή δεν το προτιμούσε? Δεν το ήξερε, όχι δεν το προτιμούσε, δεν το ήξερε. Τώρα το ξέρει πάρα πολλοί κόσμος. 6 χρόνια έχουμε κάνει μια προσπάθεια και είμαστε η πρώτη εταιρεία και η μοναδική αυτή τη στιγμή υπέρθυρης τεχνολογίας, τεχνική εταιρεία υπέρθυρης τεχνολογίας. Για να καταλάβω. Έχοντας σε ένα σπίτι 100 τετραγωνικών. Ναι. Να καταλάβουμε. Κάποιος τώρα θερμαίνεται με πετρέλαιο. Και βάζει, ξέρω εγώ, όλο το χειμώνα 2 τόνους πετρέλαιο. Εσείς με πόσα πάνελ τέτοια μπορεί να ζεσταθεί ένα σπίτι 100 τετραγωνικών? Θα φανταστείτε ότι θέλουμε για κάθε δωμάτιο, από τα υπνοδωμάτια, ένα πάνελ τέτοιο. Ναι. Και στο σαλόνι θα φανταστείτε ότι θέλουμε 2 έως 3 για Θεσσαλονίκη. Αυτό δεν είναι γενικό, έτσι. Έχουμε να κάνουμε από Κρήτη έως Νευροκόπη, γίνεται μελέτη. Και αυτό είναι το πολύ βασικό για τη μελέτη. Εμείς είμαστε τεχνική εταιρεία υπέρθυρης τεχνολογίας, υπέρθυρης θέρμανσης εδώ και 6 χρόνια και ασχολούμαστε αποκλειστικά και μόνο με αυτό. Έχουμε το κορυφαίο προϊόν, αλλά δεν είναι μόνο το προϊόν. Έχει πολύ μεγάλη σημασία η μελέτη. Ο καταναλωτής θα πρέπει να δώσει μια βάση στη μελέτη που θα γίνει για την εγκατάσταση του πάνελ. Και λέτε εσείς ότι βάζουμε 5 πάνελ. 5 πάνελ. 2 τόνοι πετρέλαιο ή 1,5 τόνο πετρέλαιο αν έβαλε κάποιος και το επί 1,40 θα το βγει, ξέρω εγώ, 2.800. Κοιτάξτε, άμα έχει και νυχτερινό ρεύμα κάποιος, με συνδυασμό και σωστή χρήση, μπορεί να φτάσει σε οικονομία στο ανώτερο μέχρι, με τιμές πετρελαίου τώρα 1,40, έτσι, μέχρι και 80% με συνδυασμό νυχτερινού ρεύματος. Εγώ θα έλεγα το ελάχιστο 60%, το περισσότερο 80% οικονομία. Αυτά που λέω όμως, δεν τα λέω εγώ και δεν θέλω να εμπιστέψει το κοινό από τα λεγόμενα τα δικά μου. Διότι, ξέρετε τι γίνεται, αυτό το θέμα με το πετρέλαιο της ανόδου, εμάς μας στεναχωρεί. Δημιούργησε ακόμα μια αγωνία στον κόσμο και δεν του φτάναν οι αγωνίες της κρίσης που είχε και όλα τα κακά συνεπακόλουθα. Δημιουργεί μια αγωνία και τρέχει τώρα να σωθεί προμηθευόμενος οποιοδήποτε σύστημα. Έχει κάποιες πιο εύκολες λύσεις. Δεν είναι ήρεμος, δεν μπορεί να ενημερωθεί σωστά και γίνεται πολλές φορές έρμεο κάποιον που βλέπουν την αγωνία του σαν κέρδος. Βασικό, εντάξει, λέμε το 1,40 το πετρέλαιο, τώρα έχουμε οικονομία από 60 έως 80%, έτσι.
Άμα κατέβει το πετρέλαιο, όμως κατέβει το πετρέλαιο, τι θα γίνει? Θα πούμε ότι το σύστημα που αγόρασαν είναι λάθος? Έχει μεγάλη σημασία να δούμε το ωφέλη και την οικονομία σε βάθος. Και πόσο κοστίζει για να το βάλουμε. Ναι, θα το δούμε. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω και κάτι άλλο όμως. Μιλάμε μόνο για θέρμανση ή έχει και ψήξη? Όχι, μόνο θέρμανση. Μόνο θέρμανση. Και λειτουργεί σε όλες τις θερμοκρασίες? Βεβαίως. Δηλαδή, αν πέσει η θερμοκρασία κάτω. Μην ξεχνάτε ότι το σύστημα που πρεσβεύω στην Αυστρία. Έχετε δίκιο, ναι. Είναι σε χώρες που έχουν περισσότερο κρύο. Στο βορρά έχει φοβερή άνοδο και διάδοση, αλλά και στην Ελλάδα, έτσι. Και αυτό για την επιμέλεια που δείξαμε για να ενημερώνουμε τον κόσμο. Λοιπόν. Αλλά θέλω για την απόδειξη κάτι να πω. Αυτά τα λέω εγώ. Έχω μια εταιρεία που με συμφέρει να τα πω. Και γι' αυτό κάθε ένας, δεν θα βρείτε κάποιον να πει ότι το σύστημα του δεν καίει λιγότερο από όλους. Έτσι και εγώ. Ένας από αυτούς. Όχι, να πούμε λίγο το μέσο όρο. Να μην πούμε το δικό σας και λίγο λιγότερο από ένα άλλο κτλ. Εντάξει, αυτά σε ένα πελάτη θα το εξηγήσετε. Αλλά γενικά μιλάω, εγώ θέλω γενικά να μιλήσουμε λίγο. Γιατί όταν αυτό μου κοστίζει για να το βάλω, ξέρω εγώ, 5.000, δεν έχω 5.000 να τα βάλω. Αλλά πόσο κοστίζει δηλαδή για να το τοποθετήσω? Στα 100 τετραγωνικά σπίτι. Ναι. Τα 5 δηλαδή, τα 5 πάνελ που είπατε, πόσο κάνει το ένα? Δεν θα βγει όλη η ιστορία για αυτά τα 5 πάνελ που λέτε πάνω από 3.500. 3.500. Εκεί. Και καταναλώνουν κάποιο ρεύμα. Ναι. Πόσο ρεύμα παραπάνω από αυτό που μου έρχεται τη ΔΕΗ θα πληρώσω στο τέλος της σεζόν, δηλαδή από τέλη Οκτωβρίου που θα τα ανάψω μέχρι τον αρχές Απριλίου? Σας απάντησα έμεσα ότι αυτή τη στιγμή η οικονομία σε σχέση με το πετρέλαιο, όταν κάνει αυτό 1,4, το 60 είναι πολύ λίγο, είναι 70 με 80% οικονομία σίγουρα, εφόσον έχεις και νυχτερινό ρεύμα. Εφόσον δεν έχεις, θα βγάλετε ένα 20% λιγότερο, άρα θα πάνε στο 50 με 60% οικονομία. Βέβαια νυχτερινό μπορεί να βάλει ο καθένας. Τα πάνελ όμως λειτουργούν και συνδυαστικά, φαντάζομαι, με άλλους τρόπους θέρμανσης. Μπορεί να έχεις έναν άλλον τρόπο θέρμανσης. Ναι, αρκεί να ξέρεις να το μελετάς σωστά. Ένα κομμάτι του σεμιναρίου που κάνουμε, γιατί κάθε χρόνο κάνουμε σεμινάρια στους συνεργάτες μας σε όλη την Ελλάδα, είναι το πώς θα κάνουμε σωστό συνδυασμό με άλλο σύστημα θέρμανσης, γιατί στην εποχή που ζούμε κάποιος μπορεί να τα αγοράσει όλα μαζί. Αυτό σκεφτόμουν, ώστε τελικά να απεξαρτηθεί από το πετρέλαιο κατά 80%. Δηλαδή, τα περισσότερα σπίτια έχουν τα καλόριφερ στο σπίτι με πετρέλαιο. Οι περισσότεροι, γιατί όσοι έχουν αέριο, νομίζω ότι εντάξει, είναι λίγο πιο φθηνό. Δεν έχουν τόσο μεγάλο πρόβλημα. Μπορεί αυτό να γίνει ένα συνδυασμό, δεν θα χρειάζεται να βάλω 5 πάνελ παντού. Βεβαίως. Θα χρησιμοποιώ και το πετρέλαιο. Απλά εκεί που θέλω να κάνω είναι στο σαλόνι μου, γιατί θέλω να σπάσει η θερμοκρασία. Απαντάω ανεπιφύλακτα ναι, αλλά μετά από προϊόν σοβαρής μελέτης. Αυτό είναι το πιο δύσκολο. Δηλαδή, εσείς δεν τον υποχρεώνετε, θα τα πάρετε για όλα? Βέβαια όχι. Αλλά προσέξτε, για να έχω επιτυχία, πρέπει να κάνω σωστό συνδυασμό, ώστε με το μισό έξοδο που θα έκανε, αν το βάζω σε όλο το σπίτι, μπορούμε εμείς να τον απεξαρτήσουμε από τις άλλες μορφές συμβατικής θέρμανσης, φυσικό αέριο, γιατί δεν είναι μόνο το πετρέλαιο που ανέβηκε, και το φυσικό αέριο ανέβηκε. Πολλοί λέμε για πετρέλαιο. Ναι. Γιατί απενοχοποιούμε το φυσικό αέριο που είναι ελάχιστα πιο φθηνό. Μπορούμε να το φτάσουμε σε απεξάρτηση 80% με το μισό κόστος. Αλλά αυτά είναι προϊόντα μελέτης, δεν είναι μόνο το καλύτερο προϊόν. Επίσης, ρωτάνε τώρα τηλεθεατές, αν ξεραίνει την ατμόσφαιρα, τι γίνεται με την υγρασία? Πάρα πολύ ωραία. Αυτά πρέπει να δούμε. Η κρίση του πετρελαίου δεν μ' αρέσει. Έρχεται κόσμος αγωνιώδης και σας στεναχωριέμαι και εγώ πάρα πολύ, γιατί ένα ακόμα κακό για τον κόσμο. Εν τούτης, το μόνο καλό που γίνεται εδώ είναι ότι πιθανότατα φέρνει κοντά στην υπέρθυνη τεχνολογία για άλλους λόγους, για να κερδίσει το πραγματικό του κέρδος ο πελάτης. Όλοι μιλάμε για οικονομία. Υπάρχουν όμως και άλλοι παράγοντες. Πάρα πολύ σημαντικοί και ακόμη πιο σημαντικοί από την οικονομία. Πάμε για την υγρασία. Όταν έχεις σύστημα με υπέρθυνη θέρμανση, έχεις πάντα στεγνούς τοίχους και πάντα κανονική υγρασία ωφέλιμη στο χώρο. Εξηγώ όμως γιατί. Είναι πολύ απλός ο φυσικός νόμος, το πούμε πολύ γρήγορα. Με όλα τα συμβατικά συστήματα θέρμανσης που θερμαίνουν τον αέρα για να ζεσταθεί και ο άνθρωπος, έχουμε πάντα πιο θερμό αέρα από τοίχους. Αποτέλεσμα αυτού του γεγονότος είναι όλη η υγρασία να μετακινείται πάντοτε στο πιο κρύο σώμα, το φαινόμενο του κρύου τζαμιού, από το θερμό αέρα στο ψυχρό τοίχο. Άρα τι γίνεται με τη συμβατική θέρμανση? Πάντα ξερή ατμόσφαιρα και πάντα υγρή τύχη. Αντιστρόφως, επειδή εμείς θερμαίνουμε τα δομικά στοιχεία, τα οποία τείχους, τα βάνια και τα έπλα που έχουμε μέσα και οτιδήποτε, ναι, όχι σε όλο το χώρο, ζεσταίνουμε όλα τα δομικά στοιχεία. Αποθηκεύουν αυτή τη θερμότητα, γίνονται πάντα 1,5 με 2 βαθμούς πιο θερμά από τον αέρα του περιβάλλοντος. Οπότε αποβάλλουν και την υγρασία. Μπράβο, κύριε Μέλτσο. Ακριβώς. Η υγρασία έχει την αντίστροφη πορεία και πηγαίνει από τους τοίχους προς την ατμόσφαιρα. Και έχουμε πάντα ωφέλιμη υγρασία στο χώρο μας και πάντα στεγνούς τοίχους, και στεγνή τύχη τι σημαίνει? Προστασία της περιουσίας μας και της υγείας μας.
Μάλιστα. Μια άλλη εναλλακτική λύση είναι και ο κλιματισμός. Πολλοί επιλέγουν και κλιματιστικά βέβαια, που και εκείνη είναι στον κλιματισμό πρέπει στάσεις. Εγώ, λόγω της... σε θέματα υγείας. Καλά, εσείς το προϊόν σας δεν θα στηρίξετε. Ειδικά με τον κλιματισμό και εγώ τοποθέτηση των συμβατικών σωμάτων καλοριφέρ. Ναι. Λειτουργούμε με ηλεκτρικό ρεύμα. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε εσείς, είναι ότι μπορούμε να μειώσουμε τα έξοδα θέρμανσης στους ήδη υπάρχοντες καυστήρες πετρελαίου, αλλάζοντας το θερμοστάτη με ένα ηλεκτρονικό θερμοστάτη, ο οποίος λέει να κάνει καλύτερη λειτουργία, δεν ξέρω πώς ακριβώς γίνεται. Μπορώ να έχουμε εξοικονόμηση ενέργειας και με τον ηλεκτρονικό. Όχι αυτός που έχει ψηφιακός. Υπάρχει ένας ηλεκτρονικός που δεν αφήνει να καίει τζάμπα που λένε το καλοριφέρ. Δεν το έχω ψάξει. Να σου πω γενικά λίγο για τους έξυπνους θερμοστάτες που λένε. Έτσι, επειδή εγώ έχω ήδη επινοήσει και έχουμε κατασκευάσει από την εταιρεία μας, προσωπικά είναι δική μου επινόηση, το dimmer thermostat. Είναι και dimmer και θερμοστάτες, είναι το μοναδικό που υπάρχει στον κόσμο και το βγάζουμε και έξω. Ξέρω λίγο για τους έξυπνους θερμοστάτες. Γενικά οι έξυπνοι θερμοστάτες δεν κάνουν τόσο μεγάλη οικονομία, διότι τι σημαίνει έξυπνος θερμοστάτης? Ότι μόλις έτσι κι αλλιώς ο θερμοστάτης λειτουργεί στο on και στο off. Ή θα δουλεύει 100% όταν δουλεύει, ή πιάνει θερμοκρασία και 0. Ναι. Άρα δεν βλέπω τον τρόπο που μπορεί... Είναι η ενέργεια. Η ενέργεια είναι όση ενέργεια δίνεις, τόση παίρνεις. Είναι υποκειμενικό. Για κάποιον που δεν έχει χρήματα και πρέπει να μπορεί να δώσει μόνο 60-70 ευρώ το αλλάξει. Εγώ έχω φτιάξει. Τώρα θυσιάζονται στο βωμό της ανάγκης για λίγα καυσόξυλα που κάποιες οικογένειες δεν έχουν τη δυνατότητα να εξασφαλίσουν. Θέμα υγείας γιατί? Κλιματιστικό. Αναγκαίο κακό. Χρησιμοποιώ και εγώ κλιματιστικό το καλοκαίρι, γιατί εκεί αποφασίζω τι θα μου κάνει περισσότερο κακό στην υγεία μου. Το να μείνω με τη ζέστη και να δουλεύω, ή τη δροσιά του κλιματιστικού. Κοιτάξτε, το κλιματιστικό ειδικά δεν είναι όλα τα συμβατικά συστήματα θερμαίνου αέρα, το οποίο γενικά είναι σχετικά ανθυγιεινό, γιατί μετακινεί σκόνες και μικρόβια που τα εισπνέουμε. Αλλά το κλιματιστικό βία σμπρώχνει τον αέρα και γίνεται μεγάλη διακίνηση σκόνης και μικρόβια. Εκτός αυτού, η φυσιολογία του ανθρώπου, και το ξέρετε πολύ καλά, δεν χρειάζεται να το πω αυτό, θέλει δροσερή αναπνοή και ζεστό σώμα. Όταν λοιπόν με το κλιματιστικό ζεσταίνουμε τον αέρα πάρα πολύ, έχουμε το αντίστροφο. Στην πλευρά της θέρμανσης, ναι. Έχουμε ζεστό αέρα που τον εισπνέουμε και περισσότερο κρύο σώμα και φυσικά προβλήματα, ξύρανση της ατμόσφαιρας στην υγρασία και μετακίνηση υγρασίας σε μεγάλο βαθμό στους τοίχους. Δεν το λέω εγώ, ρωτήστε και πνευμονολόγους. Δεν είναι κάτι το οποίο το βρήκα εγώ και το λέω. Είναι όμως μια εναλλακτική λύση. Δυστυχώς και εμείς κάνουμε συνδυασμούς όπου υπάρχουν κλιματιστικά, γιατί δεν υπάρχει το οικονομικός ανθρώπος να προμηθευτούν μόνο τα πάνελ. Αυτό που διάβασα που γίνεται οικονομία, αλλά είναι dimmer και θερμοστάτης μαζί συνδυασμός. Υπάρχει και ένα άλλο τώρα με τα ενεργειακά τζάκια, φυσικά δεν είναι δικό σας θέμα αυτό. Με αφορμή αυτό, πήγαμε εδώ κοντά στην επανομή, στο κάμπικ της επανομής, το οποίο είναι καταλημμένο εδώ και πολλά χρόνια, και διαπιστώσαμε αυτό που βλέπαμε